Σε αυτό το βίντεο που θα κάνουμε σήμερα θα σας βάλω σε ένα πολύ ωραίο δίλημμα, το οποίο είναι πίτα, τυλιχτό, σουφλάκι, δεν ξέρω, πείτε το όπως θέλετε, δεν με ενδιαφέρει καν, με ενδιαφέρει ότι είναι νόστιμο, μόνο αυτό, ή σκεπαστή. Αλλά θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε νηστίσιμα και όσο πιο νόστιμα γίνεται. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Πρώτη κίνηση, παίρνουμε τα μανιτάρια μας και τα κόβουμε με αυτόν εδώ τον τρόπο, παιδιά. Θέλουμε να έχουμε αυτό εδώ ακριβώς, μακρόστενες λωρίδες στην ουσία. Μην τα κόψετε πολύ μικρά γιατί θα μαζέψουν. Πάμε και τα τελευταία μέσα. Τώρα, πάπρικα, αρκετή, πιπεράκι φρέσκο, μπόλικο, κρεμμύδι σε σκόνη, ελαιόλαδο και τι κάνουμε τώρα, παιδιά? Ανακατεύουμε. Ήδη τα αρώματα είναι υπέροχα. Δεν βάλαμε, παιδιά, αλάτι εδώ, προσέξτε, μην μου βάλετε αλάτι γιατί θα βγάλουν τα μανιτάρια την υγρασία τους και θα γίνει λάθος το ψήσιμο. Και δεν βάλαμε και σκόνη σε σκόρδο και θα βάλουμε κανονικό σκόρδο στο τηγάνισμα. Πάμε. Ελαιόλαδο και το σκόρδο μας στο τηγάνι. Παιδιά, το έχουμε ζεστάνει λίγο το τηγάνι. Και δεν χρειαζόμαστε πάρα πολύ ελαιόλαδο γιατί έχουμε ρίξει και στα μανιτάρια. Πάμε και τα μανιτάρια μέσα. Παιδιά, λίγα τα μανιτάρια μέσα γιατί θα πέσει θερμοκρασία και δεν θα ψηθούν ωραία. Κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Πάμε αλατάκι. Ανακατεύουμε. Παιδιά, κοιτάξτε τι ωραία που έχουν γίνει. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Τέλειο. Ωραία. Φύγαμε. Πάμε, παιδιά, στο ίδιο τηγάνι. Λίγο ελαιόλαδο. Πίτα μέσα. Ανακατωματική. Και ψήνουμε μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Πάμε με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε και τις υπόλοιπες. Βλέπετε εδώ, παιδιά, έχουμε τα μανιταράκια μας. Έχουμε μαρούλι, ντοματούλα, κρεμμυδάκι, πατάτες, τις πιτούλες και πάμε να σας δείξω πώς τυλίγουμε μία πίτα. Έχουμε το χαρτάκι του τυλίγματος. Πάμε την πίτα εδώ στη γωνία και θα βάλουμε μανιταράκι. Εδώ αρκετό. Θα βάλουμε κρεμμυδάκι. Όμορφα, ωραία. Ντοματούλα. Λίγο μαρουλάκι. Πάμε κέτσαπ. Λοιπόν, τώρα όπως είμαστε εδώ, απλά κλείνουμε εδώ και γυρνάμε. Βλέπετε, εδώ γυρνάμε και προς τα μέσα. Έτοιμοι. Τέλεια. Ωραία, τώρα πάμε να σας δείξω λίγο πώς θα κάνετε και τη σκεπαστή. Πιτούλα. Εδώ έχουμε μαγιονέζα. Παιδιά, όσοι νηστεύετε, κυκλοφορεί και vegan μαγιονέζα. Βάζουμε από το ψευτογύρο που έχουμε κάνει με τα μανιτάρια. Εντάξει, παιδιά, είναι ιεροσυλία να το πούμε, γύρο μανιταριών. Εντάξει, μην ξεφτυλιστούμε και τελείως. Εντάξει, πλάκα κάτω, έτσι εννοείται. Ο καθένας το λέει όπως θέλει. Σημασία έχει ότι είναι κάτι πολύ νόστιμο. Πάμε τώρα. Δεύτερη πιτούλα. Πάλι μαγιονέζα. Πάμε ντομάτα. Κρεμμυδάκι. Θα βάλουμε και μαρούλι μπόλικο. Και πάνω από το μαρούλι θα ρίξουμε ό,τι σως θέλουμε. Εγώ θα βάλω τη σως του μπέργκερ. Και
Και για να γίνει σκεπαστή πρέπει να τη σκεπάσουμε. Θα τη σκεπάσουμε με μια πιτούλα. Και τώρα πάμε να κόψουμε σε κομματάκια αυτό το υπέροχο δημιούργημα. Ωραία, πάμε. Για πείτε μου τώρα, δεν είναι τέλειο, δεν είναι υπέροχο. Πατάτες τηγανιτές στη μέση, μουστάρδα, κέτσαπ στις πατάτες εννοείται. Και ορίστε, κοιτάξτε, υπέροχο. Ορίστε παιδιά τα καλούδια μας, εγώ για να σιγουρευτώ ότι δεν θα βγω με κοιλιακούς στην παραλία για άλλον ένα χρόνο, έφτιαξα άλλα 2-3 εννοείται. Λοιπόν, φτιάξτε τα, απολαύστε τα, μην τα φτιάχνετε μόνο στην νηστεία, καμπανάκι, like και εγγραφή εννοείται, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.